Εδώ μόλις φορτώσαμε σακιά, ρύζι για σήμερα. Αύριο θα έχουμε περισσότερα και μεθαύριο. Κάθε μέρα θα παίρνουμε ορισμένα και θα πηγαίνουμε αναλόγως στις οικογένειες που έχουμε να δώσουμε πράγματα. Θα πηγαίνουμε εκεί για να τα μοιράζουμε. Και έχουμε και μικρό όχημα, έτσι. Ναι, έχουμε μικρό όχημα. Αλλά το έχουμε φορτώσει με ρύζι, με ρούχα. Με ρούχα. Και ακόμα έχουμε κι άλλο να βάλουμε. Και αύριο θα κάνουμε το ίδιο και μεθαύριο και λοιπά. Κάθε μέρα θα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Καθώς πάμε στα χωριά τα μακρισμένα που είναι πολύ φτωχοί άνθρωποι, παίρνω λίγο εικόνες, βίντεο για την καθημερινότητά τους. Ζουνε σε αυτές τις μπαράκες. Σπίτι. Το σπίτι αυτό. Πολλά μικρά εστιατόρια υπαίθρια. Υπαίθριο εστιατόριο. Και εδώ είναι το μαγειρίο. Κάτω η φωτιά. Εστιατόριο που τρώνε οι Καμποζιανοί. Σάμπρες είναι αυτές και αυτά εδώ τα έχουν τηγανίσει και είναι ακρίδες, μεγάλες ακρίδες, και εδώ είναι ρατσαρίδες, δεν ξέρω, δεν έχω καταλάβει και δεν ξέρουν και αγγλικά και έχουν και τη διαφήμιση. Αυτό είναι ένα εστιατόριο υπαίθριο, αυτό είναι ένα κρεοπωλείο. Αυτό εδώ είναι ένα μανάβικο. Εδώ έχουν δικούς τους χυμούς. Μέσα οι αποθήκες τους και πιο μέσα το σπίτι. Ψισταριά. Μια άλλη ψισταριά με ψάρι. Ένα mini market που πολλά χυμούς εδώ πέρα. Το γουρίο τους. Εδώ είναι, θα λέγαμε, το κέντρο του χωριού. Μια κυρία εδώ είναι η αρχηγός, δεν τη βλέπω αυτή τη στιγμή, θα τη δούμε σε λίγο, και καλεί εδώ σε αυτό το κέντρο τις οικογένειες που θα έρθουν, 10 οικογένειες κάθε μέρα, για να μπορέσουν να πάρουν τα ρούχα και φυσικά και τα τρόφιμα που έχουμε εκεί πέρα. Και εδώ είναι ο φίλος μας ο Ράτα, ο οποίος μας έφερε εδώ και μερίμνησε να βρεθούν όλοι αυτοί οι φτωχοί άνθρωποι στην περιοχή αυτή. Οι Σόφοι με τη βοήθεια του Ράτα ζυγίζουν από 10 κιλά ρύζι για την κάθε οικογένεια που θα έρθει σήμερα, όπως ήρθαν και χθες και προχτές και τις μέρες αυτές που είμαστε εδώ, και πήραν από 10 κιλά ρύζι η κάθε οικογένεια. Θα αγοράσω ρύζι, fish sauce, soya sauce και ένα άλλο που είναι oyster sauce. Τους βοηθάμε γιατί είναι πάρα πολύ φτωχοί άνθρωποι και άλλοι εργάζονται, άλλοι όχι. Και θέλουμε αυτή τη στιγμή να βάλουμε ρύζι, γιατί είναι το καθημερινό τους προϊόν, γιατί χωρίς ρύζι δεν μπορούν να ζήσουν. Εδώ έχουμε 10 οικογένειες, αντιπροσώπους τουλάχιστον, όχι ολόκληρες τις οικογένειες.
Η Σοφία διαλέγει κομμάτια να τα δώσει σε παιδιά και σε οικογένειες που τα χρειάζονται. Ο μικρούλης μόλις οικονομήθηκε ένα ωραίο πουκαμισάκι. Και άλλα παιδάκια έρχονται για πουκαμισάκια και οτιδήποτε άλλο. Θα έχει η Σόφη να τους δώσει. Κάνουν σειρά τώρα. Το φοράει κιόλας η μικρή. Σ' αρέσει τόσο πολύ που το φοράει κιόλας. Είναι από την Βυργενία Μπακούση, από τις φίλες της, πάρα πολλά ωραία ρούχα και θα δίνουμε συνέχεια κάθε μέρα. Από την Φοφό, είναι χαμογελαστός και του άρεσε πολύ. Της άρεσε πολύ. Νομίζω ότι με Μαριλού είναι, νομίζω, δεν θυμάμαι. Και είναι πολύ ωραία ρούχα από την Βυργενία, από την Φιλιππέου, από τη Μαριλού, από τη Βίκη, από την Φοφό. Con xà thu. Η κοπελίτσα αυτή ντύθηκε από πάνω σκάτω. Καπέλο. Της άρεσαν πάρα πολύ, πήρε πολλά πράγματα. Της άρεσαν. Και μπλουζάκι. Αυτή η κυρία είναι τυφλή. Δεν βλέπει φυσικά. Και άλλοι είναι εκείνοι οι οποίοι αποφασίζουν για αυτήν. Να τους δώσουν νέα πράγματα. Μ' αρέσει που χαίρονται. She says I love them that they are happy with this thing. Αυτή η κυρία, η γιαγιά, ήρθε εδώ να αγοράσει 1 κιλό ρύζι και την είδαμε και της προσφέρει η Σόφη 5 κιλά ρύζι και τα δικά τους τα σώσεις, δηλαδή τις σάλτσες, σόγια και fish. Και είναι πάρα πολύ χαρούμενη η γυναίκα. Πρέπει να πούμε ότι αυτή η κυρία μαζεύει χόρτα από τους αγρούς και πηγαίνει και τα πουλάει, αγριόχορτα ή ό,τι βρει και τα πουλάει για να μπορέσει να ζήσει. Είναι πάρα πολύ φραστή. Και δεν είναι η μόνη εδώ στην Καμπόρια. Και τώρα θα αρχίσουμε να δώσουμε τα τρόφιμα στους αρχηγούς των οικογενειών. 10 οικογένειες. Και οι 10 οικογένειες πήραν από τα τρόφιμα και ρύζι, fish sauce, soy sauce και oyster sauce, τα οποία είναι βασικά για την καθημερινή της τροφή.
Είναι πάρα πολύ φτωχοί άνθρωποι, έχουν βάλει τα καλά τους, έχουν χαρεί πολύ για τα ρούχα που δώσαμε. Κάθε μέρα κάνουμε αυτό το πράγμα για να μην μας ευτιμουλούκι, είναι πιο οργανωμένα, τα φτιάχνουμε. Και χαίρονται ιδιαίτερα γιατί δεν έχουν δει ποτέ, μας λένε, αναλευκούς και γενικά δεν βοηθάνε κανένας, καμιά οργάνωση δεν υπάρχει για να μπορέσει κάλλιστα να βοηθήσουν αυτούς οι οποίοι είναι πάρα πολύ φτωχοί άνθρωποι. And here is Rata, the one who is very important and the one who brought us over here. Και εδώ είναι ο Ράτα, το παιδί που έχουμε σπουδάσει, ο οποίος πολύ βασικός για μας, επειδή μας έφερε εδώ και είναι και ο μεταφραστής μας. Και τώρα μας λένε ευχαριστώ από ό,τι καταλαβαίνω. They said all of them say thank you very much to both of you and pray for the God take care of you, that you healthy and hope to see you next time. Λένε ο Ράτα ότι του είπανε μόλις τώρα που φωνάξαν όλοι μαζί, σας ευχαριστούμε, η Σόφη και εμένα, που είσαστε εδώ, που σας έφερε ο Θεός και θα προσευχόμαστε σε Αυτόν να είσαστε καλά, ούτως ώστε να έρθετε πάλι την επόμενη φορά. Και εδώ είναι η Σόφη, η οποία έχει αρχίσει όλο αυτό από παλιά. Είναι αυτές που οργανώνουν, αυτές οι κυρίες με έχουν αγαπήσει πολύ και είναι αυτές που οργανώνουν εδώ τον κόσμο, που έχουν ψάξει να βρουν ανθρώπους οι οποίοι είναι πάρα πολύ φτωχοί και μένουν σε καλύβες, είναι σε αδύνια κατάσταση κτλ. Που είναι πολύ δύσκολα πράγματα. Good. Tomorrow. Ai chup khnia. Sai. Chup khnia. Ai. Sai. Sa ếch. Sẽ. Chup khnia. Tukni. Cha, ở cần. Tuknir. Η Σοφία μαθαίνει τη γλώσσα των Χμέρ.